συχνά σε ομιλίες σας αναφέρετε τη λέξη μυστήριο, όταν μιλάτε για τη ζωή, για την αγάπη και για τον ελεύθερο άνθρωπο. Μπορείτε να μας μιλήσετε για τη λέξη αυτή, μυστήριο. Το μυστήριο. Είδες τι ωραία το λες. Συχνά τη λέξη μυστήριο την αναφέρω όπου λέμε αγάπη, Ναι. ζωή και σε ειδικές αυτές περιπτώσεις. Λέξη μυστήριο δεν έχει να κάνει με αυτά που ξέρουμε σαν το άλυτο μυστήριο μιας υποθέσεως. Δεν έχει να κάνει με ένα μυστήριο τι στο καλό έγινε σε μια άλλη κατάσταση. Έχεις ακούσει και έχετε ακούσει στην Εκκλησία, ειδικά στην Ορθοδοξία, που λέμε τα μυστήρια της Εκκλησίας είναι αυτά. Και ο Κύριος παρέδωσε αυτά τα μυστήρια. Μυστήριο είναι η ενέργεια της ζωής. Λέμε η αγάπη είναι μυστήριο. Γιατί όμως η αγάπη είναι μυστήριο? Γιατί η ίδια η ζωή υπερβαίνει εμάς, η ίδια η αγάπη υπερβαίνει εμάς, είναι πολύ πέρα από εμάς. Γι' αυτό όσο άγιοι και όσο καλοί και όσο τέλειοι και όλα τα άγια όντα να τα μαζέψουμε μαζί και να τα κάνουμε μία οντότητα, δεν έχει δικαίωμα να πει δικαιούμαι να μου δώσεις την απλή σου συμπάθεια, μια σταγόνα αγάπης, απλή. Υπερβαίνει αυτή η απλή αγάπη κάθε αξίωμα ή κάθε είδος ανταμοιβής που πρέπει να πάρει κάποιος για αυτή του την καλή κατάσταση. Η λέξη μυστήριο θέλει να δηλώσει ενέργεια ζωής, η οποία έρχεται πάντοτε σαν χάρη, έρχεται πάντοτε σαν δωρεά, έρχεται πάντοτε σαν λυτρωτική ενέργεια, η οποία μας βγάζει από τα σκοτάδια, από τη μικρότητα, από τον τραχή εαυτό μας. Ο άνθρωπος, επειδή συνδυάζει μέσα του την λάσπη, τον κάτω άνθρωπο, τον χωικό, τον χονδροκομμένο άνθρωπο, τον βιολογικό άνθρωπο, τον άγουρο άνθρωπο, τον τραχή άνθρωπο έως τον θεϊκό του άνθρωπο, χρειάζεται αυτό το μυστήριο να κινηθεί μέσα του, είτε σε κατάσταση πνευματικής άσκησης, είτε σε κατάσταση ζωτικής σημασίας στο κάθε μέρα της ζωής του, μέσα από τις πράξεις του, τους νόμους που ακολουθεί. Γιατί για εμένα τα πράγματα αυτά δεν είναι μυστήριο, αλλά είναι μυστήριο για τους άλλους. Δηλαδή ένας άγουρος νους, ένας τραχής χαρακτήρας μπορεί να περιμένει παράδεισο, αλλά για μένα δεν είναι μυστήριο ότι αφού είναι τραχής χαρακτήρας είναι εχθρός του παραδείσου. Επομένως είναι άλλοι νόμοι που θα υπακούει, θα τον σμιλεύουν, και άλλοι νόμοι θα είναι σε έναν άνθρωπο που είναι ευγενικός, που έχει φορά αγάπης προς τον άνθρωπο ή προς τα όντα. Δεν είναι μυστήριο για μένα. Για αυτόν όμως που είναι στο άγουρο νου, για αυτόν που είναι ακόμα στο σκοτάδι του εγωισμού του εαυτού του, αυτά είναι μυστήριο ακόμα. Η ενέργεια τώρα της ζωής, σε ό,τι αφορά τις υψηλές δυνάμεις, σε ό,τι αφορά, ας πούμε, όπως είπα προηγουμένως, την Εκκλησία, μυστήριο είναι αυτό που τελεί και τελεσιουργεί και σου δίνει δωρεάν και την ίδια την χάρη του Θεού, είτε αυτό γίνεται με την εξομολόγησή σου, με τη βάφτισή σου, με την ομολογία σου, με την κοινωνία σου και τη συμμετοχή σου με βάση την χριστότητά σου σαν λάτρης προς το Θείο Ον,
Και αυτό το μυστήριο, δηλαδή η συμμετοχή σου στα μυστήρια, είναι πραγματικά μυστήριο. Υπερβαίνει κάθε περιγραφή, γιατί πρόκειται για ζωή αιώνιας διαστάσεως. Δεν πρόκειται για ανταμοιβή κατώτερων ή έστω και καλών πραγμάτων. Έτσι. Και δεν έχει μέσα δυναμική από πλευράς τουλάχιστον του λάτρη, δεν έχει μέσα του τη δυναμική του αξιώματος. Να, το αξιός, να πει είμαι τόσο καλός και στο καλό κάτι πρέπει να γίνει και με μένα. Λοιπόν, όμως μέσα στη λέξη μυστήριο υπάρχει στην πνοή της αγάπης και αυτή που ζει ο άνθρωπος υπάρχει ένα βαθύ μυστήριο, το ότι πολλές φορές ακόμα και μέσα από τους ανθρώπους, και το ξέρετε καλά ιδιαίτερα στους Αγίους, αποκαλύπτεται μυστικά, ενεργειακά το μυστήριο του δημιουργού, το μυστήριο μιας υπερβατικής αγάπης, η οποία λυτρώνει και αυτόν που γίνεται κοινωνός, είτε με την αγάπη, είτε με το λόγο, είτε με την υπακοή, στον άνθρωπο που έχει το μυστήριο της αγάπης, που ήδη είναι κοινωνός αυτό το μυστήριο. Επομένως η λέξη δεν έχει να κάνει καθόλου με κάτι κρυφό, με κάτι που δεν το γνωρίζουμε, με κάτι που τέλος πάντων μας διαφεύγει είτε από απροσεξία μας είτε από αδυναμία μας. Έχει να κάνει καθαρά με την χαρά ότι ο άνθρωπος υπαρξιακά μπορεί να γίνει κοινωνός του μυστηρίου της θεϊκής αγάπης, του ίδιου του Θεού, και να δοξάσει ο άνθρωπος ζώντας την θεϊκή του υπόσταση, τη θεϊκή του κατάσταση, το ανώτερο, το θείο όν μέσα του, τη θεϊκή του ταυτότητα και ύπαρξη, τον δημιουργό του, την τιμή που έγινε άνθρωπος, γιατί είναι υπέροχο το να είσαι άνθρωπος, στα αλήθεια άνθρωπος, και ταυτόχρονα αυτό να γιατρεύει στο πρόσωπο όλων όσων τον συναντούν όλα εκείνα τα χαμίζελα και κατώτερα και λιγότερες υποστάσεις που κουβαλάει ο κάθε άνθρωπος που δεν έχει φτάσει στο μυστήριο να είναι υπερέτης, εκφραστής της ζωής. Αυτό είναι το μυστήριο. Και είναι ωραίο να είσαι υπερέτης ζωής και όχι υπερέτης θανάτου. Ναι.